κίνησης σημαίνει ελευθερία, εξέλιξη, αλλαγή. Γι' αυτό και το Κίνησης ProGen άλλαξε. Είστε έτοιμοι για το 100% των hotel shows. 100% hotel show, 18 με 21 Νοεμβρίου. Λαρτιτζιάνο, 30 χρόνια, το δικό μας love story. Είσαι στην ημινόπαυση και οι ορμόνες σου κάνουν τα δικά τους? Πάτα παύση με το Εμινοτρόλ. Επιτέλους, ήρθε το καλοκαίρι σου. Απόλαυσέ το με την άνεση και την ησυχία που σου αξίζει. Infinity Supreme από την Carrier. Ο ήλιος είναι ο νούμερο 1 εχθρός του κολαγόνου μας. Στην ηλιακή ακτινοβολία οφείλεται η φωτογύρανση με εμφανείς συνέπειες σε πρόσωπο και σώμα. Το Collagen Proactive γίνεται ο σύμμαχός σου και το καλοκαίρι.